Καλησπέρα σας από το όμορφο χώρο του Νταμαρίου. Ήρθαμε σήμερα να δώσουμε τον αγώνα τελικού εναντίον του Αστέρα Άριας για το Αργολίδα Cup. Καλημέρα, η ώρα είναι 7 το πρωί. Δυστυχώς σήμερα δεν θα παίξω εγώ. Ο Θεός έχει ένα πλάνο στην καριέρα μου. Το πρώτο μου γκολ θα το βάλω στο τοπικό μου τυχή. Λιονέλ, σε θέλω έτοιμο σήμερα στη θέση μου. Πάμε να πάρουμε το τρίτο αστέρι μαζί σου, φίλε. Νούμερο 10 εδώ, Παναγιώτης Κουσκουλής. Πρόβλεψη για τον αγώνα. Ένα 3-1. 3-1. Ποιοι θα κερδίσουν? Πριν το match, πριν game coffee, με τον τραυματισμένο Νιτίνιο, ερχόμαστε Άρια. Εδώ στο αμάξι με τον αρχηγό της ομάδος είμαστε έτοιμοι για ένα μεγάλο match σήμερα εναντίον της Άρια FC. 1, 2, 3, στοίχημαν! Η Στοίχημαν FC θα παραταχθεί σε διάταξη 4-2-3-1, με τον Καραμανό κάτω από την εστία, με τους Ρωσιόρ Νεκταριό μπροστά του και τους Αντουάν και Βάλε στα άκρα. Η Λαβ και Μαουρίς θα είναι στον άξονα, με το Γάμα Καπαρόγιοτα Κάπαντας πίσω από τον Φορ. Οι Στογιανοβίτς και Εφρέμ θα κινούνται στα άκρα, με το Ζαφύρι στην κορυφή. Πάμε γερά Στοίχημαν. Attention, il va falloir travailler sur le canaillade. Ardacu! Τι κάνει! Μα τι κάνει! Δεν μπορώ ρε μαλάκα! Άιντε βίντεο! Η ευκαιρία, η κόντρα Πέλκας και επιμένει ο Παυλίδης. Τώρα το σουτ γκολ! 2-1! Το έβαλε ο Παυλίδης! Δεν χάνεται αυτή η ευκαιρία! Le Flore, colpo di testa, palla lì, Okafor, gol! No! Okafor! Lugola! Lugola! È uscita Lugola! È uscita Lugola! Okafor! Okafor! Που πας αγάπη μου? Ήταν δύσκολο, πάμε πιο δυνατοί τώρα. Σε λίγο να νικήσουμε. Σε λίγο. Εδώ με τον τερματοφύλακα Καραμάνο εν ώρα παιχνιδιού. Εν ώρα παιχνιδιού. MVP, σας γαμάμε όλους. Αυτό. Κάτσε, άρχισε με λέγα. Στοίχημαν. Εδώ είναι μια στιγμή παραφροσύνη. Ξέρει που να κρυφτεί, Χρήστο. Πραγματικά δεν υπάρχει μέρος για να κρυφτεί. Φαίνεται να τα έχει χαμένα. Έχεις δίκιο, Γιάννη. Δεν θα είναι καθόλου δημοφιλής αργότερα στα αποδυτήρια.
Είχαμε λήψεις, χάσαμε δίκαια, εντάξει, ήταν καλύτερα τα παιδιά. Περιμένουμε τώρα να συμπληρωθούμε ξανά. Καλύτερος παίκτης της αντίπαλης ομάδας. Ήταν τιμή μου που ήμουν μαζί του αντίπαλος. Φιλαράκια εδώ, κολλητή. Τα λέμε μια σεζόν. Ανταγωνιστικό. Αυτό, παλέψαμε και δύο ομάδες, κέρδισε ο καλύτερος. Στοίχημα, έπαθα δυστύχημα. Στοίχημα, όμως είμαι ο Σούπερμαν. Στοίχημα, έπαθα δυστύχημα. Στοίχημα, όμως είμαι ο Σούπερμαν. Στοίχημα, έπαθα δυστύχημα.